Γεια! Σήμερα θα κάνουμε μεταφορικές εκφράσεις στην πραγματική ζωή νούμερο 2. Μπορείτε να δείτε και το part 1 εδώ. Να εξηγήσουμε τι είναι αυτό το βίντεο. Να εξηγήσουμε φυσικά. Παίρνουμε μεταφορικές εκφράσεις και βλέπουμε πώς θα ήταν αν τις λέγαμε κυριολεκτικά. Δηλαδή, θα φας ξύλο. Παίρνεις ένα ξύλο. Το κάνω αυτό την προηγούμενη φορά. Το ξέρω, γι' αυτό, για να μην κάνω spoil το είπα. Οπότε, κάπως έτσι θα κυλήσει αυτό το βίντεο. Να πούμε ότι η ελληνική γλώσσα έχει πάρα πολλές μεταφορικές εκφράσεις. Το ξέραμε, το επιβεβαιώσαμε και με αυτή εδώ τη σειρά που θα την πεις, γιατί είναι και δεύτερο part. Αυτά. Και το δηλώσαμε, έχω να πω. Πάμε, ξεκινάμε. Εσύ, τόσα χρόνια στο σχολείο, ωραία, ήμασταν χαλαρά. Κάναμε τις βόλτες μας, τις δραστηριότητές μας, όλα μια χαρά. Τώρα με τα φροντιστήρια δεν προλαβαίνω να κάνω τίποτα. Εντάξει, συνέχεια πρέπει να διαβάζω για το σχολείο και το φροντιστήριο, εξετάσεις κτλ. Εντάξει, δηλαδή τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι έχουν μπει. Είσαι πάρα πολύ αγενής τελευταία. Νευριάζω, μιλάμε νευρίασα και μόνο που το σκέφτηκα. Πριν ήμουν ήρεμη. Δηλαδή, το σκεφτόμουν και ήμουν καλήνια. Τώρα με το που το είπα, ξαφνικά άρχισα να νευριάζω. Και όλο και πιο πολύ, και όλο και πιο πολύ. Δηλαδή, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έχουμε παραγνωριστεί. Και πώς μπορείς να μου μιλάς έτσι, εσύ, μπροστά σε κόσμο. Να σου πω κάτι, Κατερίνα. Θα στον κόψω εγώ τον αέρα. Έλα, πες μου, τι έχεις κάνει με χέρια για παιδιά. Δεν μπορώ να σου πω. Έλα, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Έχω πάρα πολύ άγχος. Όχι, αυτά είναι εκπλήξεις. Δεν γίνεται να σου πω. Ωραία, ωραία. Πες μου έστω τι δώρο μου έχεις πάρει. Όχι, όχι, αυτά τα έχω οργανώσει. Δεν μπορώ τώρα έτσι να το αποκαλύψω. Τώρα εσύ κάτι μαγειρεύεις. Ναι, γι' αυτό δεν βλέπεις. Ρε εσύ, θέλει κι ο άλλος τώρα να πάμε το Πάσχα Καραϊβική. Δηλαδή, εντάξει, όρεξη έχω εγώ να τρέχω στην Κούβα. Τι να πω, μια χαρά δεν είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Άντε τώρα φτιάχνει βαλίτσα, μπες στο αεροπλάνο και εκεί πέρα οι θάλασσες θα είναι καλές. Δηλαδή, κοίτα, άμα τι να σου πω, άμα τόσο πια δεν σε αρέσει η Καραϊβική, κάνε την καρδιά σου πέτρα και πήγαινε. Λες. Έλα, τι κάνεις. Τι να κάνω, ρε, ξύπνησα 7 το πρωί, σκούπισα, σκουκάρισα. Μετά πήγα το λογιστή, είχαμε κάνει δουλίτσες. Γύρισα, μαγείρισα για τα παιδιά, κάναμε και τα βαθύματα. Σε άσε, το πρωί δεν έχω παθήσει καθόλου. Τρέχω όλη μέρα. Αυτό που μου αρέσει πάνω σου είναι η ειλικρίνεια. Δηλαδή θα πεις αυτό που σου αρέσει, άμα σε ενοχλήσει κάτι θα το πεις. Δεν φοβάσαι ρε παιδί μου τον άλλον. Γενικά δεν μασάς. Ευχαριστώ. Το περίμενε πώς και πώς αυτό το ραντεβού και αυτός την άφησε στα κρύα του μητρού. Ρε εσύ, μπράβο για αυτό το μεταπτυχιακό. Θα σε βοηθήσει πάρα πολύ στη ζωή σου. Θα βρεις δουλειές, ευκαιρίες, θα σου ανοίξουν πολλές πόρτες. Και εγώ το πιστεύω. Δες πώς κάνει! Είναι τουλάχιστον 10 λεπτά έτσι, σου λέω. Δεν μπορώ να την ηρεμήσω. Γελάει ασταμάτητα, καλέ. Σου λέω, ναι, δεν σταματάει. Έχει λυθεί στα γέλια. Καλά, ήρθε αυτή που είπε στον καθηγητή ότι την γράψαμε στο διαγώνισμα. Το καρφί! Εντάξει, ρε εσύ όμως, δεν έκανε δουλειές στο σπίτι, έκανε συνέχεια ζημιές, βρώμισε τα πάντα και πραγματικά δεν αναλαμβάνε ούτε αρμοδιότητες, τίποτα δεν έκανε. Μόνο τον εαυτό της κοιτούσε. Εντάξει, της τα είπε πολύ καλά. Τσακώθηκαν πολύ έντονα, δεν χώρισαν κιόλας, αλλά της έτριξε τα δόντια. Τι θα φάμε? Μαγείρεψες? Όχι, εννοείται εσύ. Όχι. Πώς θα φάμε? Τι από μένα περίμενες? Και τι από μένα περίμενες εσύ? Εγώ είμαι εδώ μόνο ώρα και περιμένω να φέρεις φαγητό. Έτσι είσαι, οκ. Okay. Λοιπόν. Εδώ χωρίστε. Αέρα που πάνε στο έκτο μενού. Συγγνώμη, γιατί κάθισες εκεί? Τι εννοείς? Πού να καθίσω? Αφού εσύ πάντα κάθισε από εδώ, εγώ κάθομαι από εκεί, εκείνη η θέση. Έτσι, μου. Τώρα βολεύτηκα, ρε παιδί μου, είχε και το μαξιλάρι. Δεν ξέρω εσύ, αλλά εγώ έχω συνηθίσει να σε κοιτάζω έτσι. Δηλαδή τώρα πώς ξαφνικά άλλαξες, μου πήρες τη θέση. Κάνε συγγνώμη, είναι δυνατόν τώρα να τσακωνόμαστε για το ποια θέση θα πάρει. Όχι, τι αφαδιάζει. Ναι, σαν να μου κάνει. Εσύ, όχι, εσύ κάνει συγγνώμη. Λοιπόν, να σου πω κάτι, να σου πω κάτι, θα σε βάλω στη θέση σου. Αφού είναι εδώ η θέση μου.
Σαρδανάπαλη. Είσαι κουτί. Χαζή. Σε χαμένη. Σε φρακασμένη. Είσαι σκατζόχυρος. Σκύλε της κολάσεως. Σκύλε της λύσας. Εγώ θα έχω την τελευταία λέξη. Σκουλίκι. Μ' αρέσει που έκανε και πόδι, αλλά δεν φάνηκε ποτέ. Αυτά! That was the video. Thank you for watching. Okay, international. Θα θέλαμε να μας γράψετε στα σχόλια καινούργιες εκφράσεις μεταφορικές που μπορούμε να αναπαραστήσουμε σε βίντεο. Και αν σας αρέσει, γιατί όχι να το κάνουμε και σε part 3. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάτω στην περιγραφή μπορείτε να βρείτε τα link από όλα μας στα social media και τα προσωπικά μας κανάλια. Όπου μπορείτε να μας ακολουθήσετε. Εάν φτάσετε μέχρι εδώ, ευχαριστούμε που μας αντέξατε. Και τα λέμε την άλλη Δευτέρα. Ο εγκέφαλος μου απλά κλάνει και δεν λειτουργεί! Έτσι νομίζω. Μωρού! Μωρού! Κάτσε το γελάκι το! Εγώ αυτό θα πω το είναι τέλεια. Έλα, εντάξει, είμαι τέλεια. Καλύτερα. Μα μπορείς να γελάς, εγώ δεν μπορώ. Ευχαριστώ. Τι έκανα πάλι! Πατημένη κατσαρίδα! Αυτό θα έλεγα καμότο! Έλα. Το παίρνει σοβαρά, είμαι σίγουρη το πει και έλα, έλα. Σα φρακασμένη! Τι γελούσα εγώ τώρα, πάμε. Κάντε εγγραφή τώρα! Και τι άλλο μου πεις να πω.